Καλό σας απόγευμα, κυρίες και κύριοι. Καλή εβδομάδα να έχουμε. Θα ξεκινήσουμε με ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον θέμα, το οποίο σας το είχα προαναγγείλει από την Παρασκευή. Είναι κοντά μας εδώ, στο ανοιχτή γραμμή, η κυρία Ιουλιέτα Καλή-Λαούρη, παιδοψυχίατρος, με την οποία θα συζητήσουμε για το πώς αντιλαμβανόμαστε ότι το παιδί μας είναι ομοφυλόφιλο και αν το αντιληφθούμε, πώς θα πρέπει να το διαχειριστούμε, πώς συμπεριφερόμαστε. Καλώς ορίσατε στην ανοιχτή γραμμή, κυρία Λαούρη. Σας ευχαριστώ για την παρουσία σας. Να υπενθυμίσω βεβαίως ότι αυτά θα συζητηθούν εκτενώς στο συνέδριο, το Σάββατο, έτσι. Στο συνέδριό μας, στο δεύτερο μέρος του συνεδρίου, είναι η τελευταία παρουσίαση και ο τίτλος της παρουσίασης είναι «Το παιδί μου είναι ομοφυλόφιλο». Οι γονείς εκπαιδεύονται λοιπόν. Οι γονείς εκπαιδεύονται είναι το συνέδριο και η δική μου παρουσίαση είναι στο προκειμένο θέμα. Έτσι για να λύσουμε απλές απορίες, για μας μπορεί να ακούγονται έτσι απλές και απλοϊκές. Μπορώ να αντιληφθώ ότι το παιδί μου έχει τέτοιες τάσεις πριν να μπει στην εφηβεία? Είναι δυνατόν? Όλες οι τελευταίες έρευνες και η γνώση μας λέει ότι τα παιδιά αντιλαμβάνονται την σεξουαλική τους προτίμηση, προσανατολισμών ήδη στην ηλικία των περίπου 10 ετών. Τις περισσότερες φορές τα παιδιά το αναφέρουν αυτό στους γονείς τους, δηλαδή λένε ποιος είναι ο σεξουαλικός τους προσανατολισμός στην εφηβεία, όταν βρουν το θάρρος και είναι έτοιμοι να κάνουν αυτό το οποίο ονομάζεται αποκάλυψη. Εμείς σαν γονείς, οι γονείς εκείνων που συνήθως βλέπουν είναι κάποιες προτιμήσεις των παιδιών τους στον τρόπο που διαχειρίζονται το παιχνίδι, στις παρέες και στις συναναστροφές και ίσως σπανιότερα στον τρόπο που είναι δυνατόν να ντύνονται. Ωραία. Πριν πάμε σε αυτά για να μας τα εξηγήσετε, γιατί είναι τα σημάδια που θα δει ένας γονιός και θα τα αναγνωρίσει, να καταλάβω κάτι, επειδή μιλήσατε για την ηλικία των 10 ετών. Τελικά ένας άνθρωπος γεννιέται ή γίνεται? Μάλιστα. Γιατί εδώ υπάρχει μεγάλη συζήτηση. Ωραία. Ποια είναι η άποψή σας? Εάν θα με ρωτούσες ποια είναι η αιτιολογία, ποιος είναι ο λόγος της ομοφυλοφιλίας, θα σου έλεγα ότι δεν υπάρχει μια απλή απάντηση. Η απάντηση λέει ότι είναι γονιδιακή, περιβαλλοντική, ιδιοσυστατική, παράγοντες που επηρεάζουν αυτόν τον προσανατολισμό. Ναι. Εκείνον που λέμε όμως είναι ότι δεν γίνονται. Το να πω ότι γεννιούνται νομίζω θα ακουστεί πολύ βαρύ, διότι ακόμα δεν μπορούμε να το πούμε αυτό. Εμπειρικά όμως, ναι, εκείνο που μπορούμε να πούμε είναι ότι δεν επηρεάζεται κάποιος για να γίνει. Είναι. Δεν το βλέπει και γίνεται. Όχι. Επειδή είναι της μόδας, επειδή είναι στο περιβάλλον του. Είναι. Και γι' αυτόν τον λόγο τα περισσότερα παιδιά, όταν κάνουν την αποκάλυψη και τους ρωτήσουμε γιατί, πώς, γιατί το λες τώρα, η απάντηση θα είναι έχει χρόνια που το ξέρω, τώρα βρήκα τη δύναμη να το πω. Και οι περισσότεροι θα αναφέρουν ότι γύρω στα 10 με 12, δηλαδή εκεί που ξεκινάει η εφηβεία, αρχίζουν να αντιλαμβάνονται ότι ελκύονται από το ίδιο φύλο και όχι από το αντίθετο. Αυτό φυσικά δεν είναι μια γραμμή ημερομηνίας. Έχει άλλα παιδιά που είναι δυνατόν για πάρα πολύ καιρό να είναι συγχυσμένα και να μην ξέρουν και σε αργότερο στάδιο της ζωής τους να έρθουν σε αυτήν τη συνειδητοποίηση. Όμως νομίζω είναι η απάντηση που αν μπορούσαμε να την περάσουμε σήμερα θα ήθελα. Δεν είναι κάτι στο οποίο μπορείς να κάνεις κάτι, δεν είναι επιλογή. Και αυτό που συχνά νομίζω είναι σημαντικό να ακούσουν οι γονείς είναι το να είσαι ομοφυλόφιλο άτομο. Δεν είναι κάτι εύκολο.
ιδίως σε μια μικρή κοινωνία όπως την Κύπρο. Άρα δεν είναι της μόδας και θέλω να είμαι. Και η διαδικασία το να μπορέσεις να το πεις ένα και το άλλο να σταθείς σε αυτό είναι και επώδυνη και δύσκολη. Άρα κανένας 16χρονος ή 17χρονος ο οποίος θα βρει το θάρρος να το πει στη μητέρα συνήθως, δεν το κάνει γιατί είναι της μόδας ή γιατί ο φίλος του είναι και εκείνος ομοφυλόφιλος. Αλλά είναι γιατί είναι. Γιατί είναι. Θέλω να μας δώσετε λίγο τα σημάδια. Έχουμε κάποια στερεότυπα που τα αναπαράγουμε στις κοινωνίες. Όπως για παράδειγμα, μα είσαι αγόρι, δεν πρέπει να παίζεις με κούκλες. Μα είσαι αγόρι, δεν πρέπει να φοράς ροζ. Ή σε κορίτσια δεν πρέπει να φοράς μπλε. Ή τα κορίτσια πρέπει να παίζουν με κούκλες και τα αγόρια με τα όπλα. Που τα όπλα κάνουν τον άντρα και οι κούκλες κάνουν την νοικοκυρά το κορίτσι. Επειδή αναφερθήκατε στα παιχνίδια, μπορούμε από εκεί να διακρίνουμε τι συμβαίνει? Εγώ θέλω να είμαι ειλικρινής μαζί σας. Θεωρώ ότι τα στερεότυπα υπάρχουν και αν ανοίξουμε την επιστημονική λογοτεχνία, θα βρούμε ότι ναι, αγόρια τα οποία αρέσκονται με παιχνίδια κοριτσίστικα, κορίτσια τα οποία αρέσκονται με αγορίστικα παιχνίδια, αγόρια τα οποία συχνά φορούν μαντήλια στο κεφάλι θέλοντας αυτά να είναι μαλλιά, κορίτσια τα οποία προτιμούν τα παντελόνια ή λένε ότι θα ήθελαν να είναι αγόρια. Όλα αυτά είναι ενδείξεις, σημάδια, ναι και όχι. Υπάρχουν απίστευτα πολλά παιδιά τα οποία δεν έχουν αυτά τα στερεότυπα. Υπάρχουν πάρα πολλά κορίτσια τα οποία κάνουν μπαλέτο, είναι κορίτσια, έχουν μια θηλυκότητα και τρυφερότητα και όμως ελκύονται από το ίδιο φύλο που είναι έναν άλλον κορίτσι. Με τον ίδιο τρόπο γνωρίζουμε όλοι ότι υπάρχουν, για να πω σε μεγαλύτερη ηλικία, μπασκετμπολίστες, ποδοσφαιριστές, οι οποίοι τους αρέσουν τα γυμναστήρια, είναι ό,τι θα μπορούσε να φανταστεί κάποιος για αρενοπών και αρσενικών, και όμως είναι ομοφυλόφιλοι. Άρα δεν θα έλεγα ότι υπάρχουν τέτοιες ενδείξεις οι οποίες θα πρέπει αμέσως να μας κάνουν να τρέξουμε, αλλά και να τρέξουμε ναι. τι. Δεν είναι αρρώστια για να τρέξουμε. Δεν είναι αρρώστια. Και νομίζω ένας μεγάλος μύθος είναι αυτός, ο οποίος λέει ότι είναι μια φάση και θα περάσει. Δεν είναι φάση και να περάσει. Συχνά οι γονείς λένε, είναι μια φάση και θα περάσει. Θα του περάσει. Θα του περάσει. Δεν θα του περάσει. Ή τηλεφωνούν και ζητούν από μας βοήθεια. Και όταν η πρώτη ερώτηση είναι να βοηθήσουμε σε τι. Και αυτό είναι το σημαντικό. Τι να βοηθήσουμε. Να βοηθήσουμε το παιδί να διαχειριστεί αυτή την κατάσταση, να βοηθήσουμε τους γονείς να τη διαχειριστούν, ή υπάρχει ένα αίτημα από τους γονείς να τους φτιάξουμε, να τους δώσουμε φάρμακα, να τους κάνουμε training, να τους πείσουμε. Αυτά είναι μύθος. Δεν είναι φάση και να περάσει. Όπως ακόμα ένας μύθος είναι ότι, μιλώ για παιδιά στην εφηβεία, ότι οι γονείς δεν γνωρίζουν. Σίγουρα και εδώ είναι που πρέπει να βοηθάτε εσείς που είστε ειδικοί. Όταν πια δηλαδή ανακαλύπτεις και το καταλαβαίνεις και το συνειδητοποιείς ότι αυτό συμβαίνει στο παιδί σου, εκεί ποια είναι η ιδανική, ας την πούμε, συμπεριφορά? Γιατί σίγουρα το να κοιτάζεις το παιδί σου με ήκτο και να το συμπεριφέρεσαι ως αν να είναι άρρωστο και ψάχνεις τη γιατριά, εγώ το έχω ξαναπεί, είχα φίλο μου που η μητέρα του τον θυμιάτιζε για να του περάσει. Δηλαδή το θεωρούσε ότι θα το ξορκίσει, ας πούμε. Στην καινούργια κοινωνία θα τους φέρουν κοντά μας να τους μεταπίσουμε. Δεν θυμιατίζουν. Θα έρθουν κοντά μας για να τους αλλάξουμε. Ωραία. Εξηγήστε λίγο στους γονείς, λοιπόν, πώς το διαχειριζόμαστε. Εγώ νομίζω ότι εκείνο που πρέπει να αντιληφθούν οι γονείς είναι ότι υπάρχουν δύο σημαντικές ενότητες. Η μία ενότητα είναι το παιδί και το άλλο είναι ο γονιός. Εάν ο γονιός το συνειδητοποιήσει, το ακούσει, το μάθει ή το καταλάβει, πρέπει όλοι μας
συμπεριλαμβανομένων και εμάς, να αντιληφθούμε ότι αυτός ο γονιός θα περάσει μια επώδυνη συναισθηματική διαδικασία. Και αυτή η επώδυνη συναισθηματική διαδικασία θα είναι από το σοκ, το παιδί μου είναι ομοφυλόφιλο, στο φόβο, Θεέ μου, τι γίνεται, στις ενοχές του τι έχω κάνει λάθος, διότι άλλος ένας μεγάλος μύθος είναι ότι φταίνε οι γονείς, φταίνε οι μαμάδες, διαπαιδαγωγήσαν τους λάθος, ο πατέρας απουσίαζε από το σπίτι, η μάμα ήταν πολύ κολλημένη και όλα τα λοιπά. Μετά έρχεται πάρα πολύ το γιατί συμβαίνει αυτό και ανησυχούν, και μετά έρχεται μια ανίποτη θλίψη στους γονείς, γιατί όλα αυτά τα οποία έχουν ονειρευτεί για την κόρη τους με έναν όμορφο γάμο να τη δουν φούλα και να τους κάνει παιδάκια, και για το γιο τους να τον καμαρώσουν με την οικογένεια του, όλα αυτά καταραίουν. Ξέρετε, συχνά σε αυτήν όλη τη διαδικασία που περνούν οι γονείς, ο κίνδυνος είναι να ξεχάσουν το τι περνά το παιδί τους. Διότι παρόμοια πράγματα περνά το παιδί, και πολύ συχνά ένα μεγάλο κομμάτι αυτής της διαεργασίας, φανταστείτε έναν παιδάκι της ηλικίας των 14 ετών, το οποίο αρχίζει να συνειδητοποιεί ότι δεν μ' αρέσουν τα αγόρια. Δεν ελκύομαι ή ελκύομαι από την τάδε μου συμμαθήτρια. Και αντίθετα για έναν αγόρι, τι σοκ περνά, τι σύγχυση, τι φόβο, την ντροπή. Άρα, ουσιαστικά, και οι δύο χρειάζονται ο ένας τον άλλο. Δηλαδή, το παιδί χρειάζεται τον γονιό του δίπλα του, διότι είναι ο μόνος ο οποίος θα τον βοηθήσει να μην μπει στην κατάθλιψη, στην απόσυρση και στον έντονο φόβο, και ο γονιός χρειάζεται το παιδί του, γιατί στο τέλος της ημέρας είναι το παιδί του και τι σημασία έχει, ποια είναι η σεξουαλική του προτίμηση και ο σεξουαλικός του προσανατολισμός. Δηλαδή, αν είχα να πω κάτι στους γονείς είναι, το μωρό σας, που γεννήσετε, να μεγαλώσετε, είναι έξυπνο, είναι όμορφο, είναι ωραίο. Είναι υγιές. Είναι υγιές. Και ακόμα ένας μύθος, μην πιστέψουν ότι τα ομοφυλόφιλα άτομα είναι δυστυχή και αποτυχημένα. Μάλιστα. Είναι δυστυχή και αποτυχημένα εάν εμείς τους απορρίψουμε. Και οι πρώτοι που δεν πρέπει να τους απορρίψουν πρέπει να είναι οι γονείς τους. Άρα η αποδοχή από τους γονείς έχει σημασία, έτσι. Το πρωταρχικό. Το πρωταρχικό ρόλο. Το γιατί πρωταρχικό. οι φίλοι μπορεί να μας αποδεχτούν, ο περίγυρος μπορεί να μας αποδεχτεί, αλλά μέσα μας σημασία έχει, θέλουμε την επιβεβαίωση του γονιού. Αυτό συμβαίνει για οτιδήποτε. Για οτιδήποτε. Εάν θα αγοράσουμε το τάδε φόρεμα ή το άλλο, θέλουμε τη μάμα μας να μας πει τι ωραίο είναι. Απλά πράγματα. Εάν επιλέξουμε να γίνουμε δικηγόροι και όχι γιατροί όπως μας ονειρευούνταν. Θέλουμε να τους ακούσουμε να μας λένε είναι εντάξει. Εγώ πάντα θα σας αγαπώ. Αυτό ισχύει και για αυτό που είναι τόσο μεγάλο. Διότι είναι η πορεία μας στη ζωή, η οποία δεν είναι αυτή η οποία αναμένεται ή όλη αυτή η οποία ελέγεται. Ξέρετε, επειδή ποτέ δεν σκεφτόμαστε ότι αυτό θα συμβεί σε εμάς, ναι, καθόμαστε και μιλούμε και άθελά μας και λέμε πού θα παντρευτείς, πού θα κάνεις παιδάκια. Και ο άλλος είναι 17 χρονών και ξέρει ότι δεν θα παντρευτεί. Και δεν θα κάνει παιδάκια. Και δεν θα κάνει παιδάκια. Ναι. Άρα η αποδοχή είναι το νούμερο 1. Και τη χρειάζονται την αποδοχή, γιατί είναι εκεί που θα μπορέσουν να στραφούν εάν συμβεί το οτιδήποτε σε άλλους χώρους κοινωνικούς. Όπως μπορεί να είναι ένας εκφοβισμός στο σχολείο, όπως είναι μια ρατσιστική εκδήλωση σε έναν δημόσιο χώρο, ή όπως είναι ακόμα και δικά τους συναισθήματα, διότι επιμένω, δεν είναι μια εύκολη διαδικασία την οποία περνά το παιδί. Είναι μια διαδικασία που παίρνει χρόνια, που βασανίζονται, που είναι απίστευτα φοβισμένοι και αγχωμένοι για το πώς θα αντιδράσουν οι γονείς τους όταν τους το πούν ή όταν το μάθουν.
Διότι συχνά πολλά παιδιά δεν βρίσκουν το θάρρος να το πούν, αλλά αφήνουν τις καταστάσεις να οθήσουν να το μάθουν. Υπάρχει μια ερώτηση για τη θηλυπρέπεια. Πώς τη χειριζόμαστε όταν έχουμε ένα παιδί, το οποίο είναι σε πολύ μικρή ηλικία, δηλαδή 10, 11, 12, και αγόρι, και αγόρι είναι λοιπόν η ερώτηση, και υπάρχουν αυτά τα εξωτερικά... Θηλυπρεπή γνωρίσματα. Ναι, δηλαδή η φωνή λίγο να διαφοροποιείται, οι κινήσεις του σώματος. Εκεί τι κάνουμε, είναι η ερώτηση. Το διορθώνουμε το παιδί? Είναι ντροπή, ας πούμε, να είναι έτσι και πρέπει να το... Ωραία. Για το ίδιο, να συμμαζέψουμε, να το συμβουλεύσουμε να συμμαζέψει τη συμπεριφορά του? Ωραία. Νομίζω θέλω να διαχωρίσω ότι δεν είναι όλα τα αγόρια που είναι θηλυπρεπή με τον ίδιο τρόπο που δεν είναι όλα τα κορίτσια τα οποία είναι έτσι λίγο τόμι. Αδρά, ναι. Ναι, αδρά ή άτσαλα που είναι ομοφυλόφιλα. Δεν σημαίνει ότι είναι κανόνα. Όχι, σωστό, δεν βέβαια. σημαίνει. Δηλαδή έχει άντρες οι οποίοι έχουν έναν είδος θηλυπρέπειας, το οποίο δεν σημαίνει τίποτε και δεν είναι δεν είναι τίποτε. Άρα εγώ θεωρώ ότι όταν έναν αγόρι μιλά με τον τρόπο που μιλά, έτσι είναι η φωνή του, τι να πούμε. Θα έπρεπε ίσως να δούμε μήπως υπάρχουν κάποιου άλλου είδους πράγματα πίσω από αυτό. Αυτά είναι καλά να τα μιλήσουμε με έναν παιδίατρο. Τώρα, εάν έχουμε έναν αγόρι το οποίο κουνιέται έντονα, αν αυτό με ρωτάς, ίσως να πρέπει να το προστατέψουμε, χωρίς όμως να κάνουμε τέτοια σχόλια. Πώς? Δηλαδή θα μπορούσαμε να πούμε... Ωραίος τρόπος ποιος είναι ο σωστός? Ξέρεις, κοίτα λιγάκι πώς περπατάς. Όχι γιατί είσαι αγόρι, αλλά γιατί ούτε τα κορίτσια περπατούν και κουνούνται. Δηλαδή δεν θα έλεγα αυτό, αλλά κοίτα την ώρα που περπατάς, πρόσεξε λιγάκι τα βήματα σου, κοίτα πώς κουνάς τα χέρια σου, κοίτα πώς συμπεριφέρεσαι. Τώρα, αν έχουμε έναν έξυπνο αγόρι και ρωτήσει, μα γιατί μου το λες αυτόν, νομίζω ότι οι άλλοι, εγώ θα απαντούσα, κάποτε το βλέπουν λίγο παράξενο αυτό. Μαζί μου είναι εντάξει, αλλά το λέω για σένα. Δηλαδή, εάν ο στόχος μας είναι να προστατέψουμε το παιδί μας, ο τρόπος που θα του το πούμε δεν θα τον κρίνουμε. Θα του πούμε ότι του λέμε κάτι για να δει αν μπορεί να κάνει κάποια μικρή διόρθωση για να προστατευτεί. Διότι ένα παιδί 10 ετών είναι δύσκολο να αντισταθεί αν αρχίσουν οι άλλοι να του φωνάζουν άσχημες κουβέντες. Ένας 15χρονος είναι πιο έτοιμος. Άρα, γι' αυτόν τον λόγο θα το πούμε για να τον προστατέψουμε. Και αν το πούμε έτσι με αγάπη και σεβασμό και δεν πετάξουμε όχι να κουνιέσαι έτσι, λες και είσαι. Μάλιστα. Που προσβάλλουμε το παιδί και το κάνουμε ήδη να νιώθει μειονεκτικά. Μα προσβάλλουμε τον οποιοδήποτε. Λέμε, μην καθίσεις κάτω από τον ήλιο γιατί θα γίνεις μαύρος σαν τον Αράπη. Προσβολή στους Αφρικανούς. Ή θα πούμε, δεν ξέρω, δηλαδή... Είναι διάφορες εκφράσεις. Όλη η ιστορία είναι περί σεβασμού της ανθρώπινης φύσης. Εάν μπορούμε αυτό το πράγμα να το μάθουμε στα παιδιά μας, τότε θα υπάρχει λιγότερος εκφοβισμός, άρα θα υπάρχει λιγότερος κίνδυνος στο οποιοδήποτε παιδί για το οτιδήποτε είναι να εκφοβιστεί λιγότερο και θα κάνουμε τα παιδιά μας, είτε παχουλά είναι, είτε ομοφυλόφιλα είναι, είτε φορούν γυαλιά με τόσον πάχος, είτε όχι καλοί μαθητές είναι, να έχουν περισσότερη αυτοεκτίμηση στους εαυτούς τους. Και αυτό εξαρτάται από τους γονείς. Για να μην γίνουν κομπλεξικά και ανασφαλή και να μπορούν να σταθούν, να έχουν ένα σύστημα εσωτερικής άμυνας. Και αν δεν έχουν σύστημα εσωτερικής άμυνας, να έρθουν τρεχτοί και να πούν: μαμά, ξέρεις, σήμερα με κοροϊδέψαν ότι είμαι κουνιστός. Η μαμά, όλα τα κορίτσια με λένε αγοροκόριτσο. Και τότε να μπορέσουμε να το διαχειριστούμε μαζί. Βλέπετε εσείς τέτοιες περιπτώσεις? Έρχονται τέτοιες περιπτώσεις κοντά σας, κυρία Λαούρη, δηλαδή παιδιά που υφίστανται εκφοβισμό για αυτό που είναι? Ναι. Το συνειδητοποιούν τα ίδια ότι δεν είναι σωστό, το αναφέρουν, το καταγγέλουν ή το υφίστανται? Το θεωρούν φυσιολογικό ως μια τιμωρία επειδή είναι κάτι? Τα περισσότερα παιδιά το καταγγέλουν όταν είναι ήδη πάρα πολύ έντονο. Τα περισσότερα παιδιά τα οποία εκφοβίζονται για το θέμα της σεξουαλικής τους προτίμησης, του προσανατολισμού τους, δεν το καταγγέλουν.
στους γονείς τους. Διότι με αυτόν τον τρόπο θα γίνει μια συζήτηση για την οποία συχνά είτε ο γονιός είτε το παιδί δεν είναι έτοιμα. Για να γίνει αυτό θα φτάσει ο κόμπος στο χτένι ή θα είναι αρκετά μεγάλα ώστε πλέον να είναι τόσο απελπισμένα που να μην τους νοιάζει και θα πάνε να το πούν συχνά όχι σε γονιών, σε συγγενικών άτομων, σε μαμά φίλου, στη μητέρα του τάδε του φίλου ή του τάδε του φίλου, ναι, σε μια φίλη, ή θα πάρουν τηλέφωνο σε εμάς, ρωτώντας τι να κάνουν, και επειδή νομικά εμείς δεν δικαιούμαστε να τους δούμε εάν είναι ανήλικοι, θα κάνουμε μια μικρή τηλεφωνική καθοδήγηση, προσπαθώντας να τους βοηθήσουμε να μιλήσουν στους γονιούς τους. Αν δηλαδή ένας ανήλικος θέλει να σας μιλήσει, επιβάλλεται η γονική παρουσία και συνένεση? Επιβάλλεται η γονική συνένεση, ναι. Ναι, η γονική συνένεση, όχι παρουσία. Το απόρριτο ισχύει? Το απόρριτο ισχύει για τα θέματα ομοιοφιλοφιλίας, ναι. Στον ανήλικο. Στον ανήλικο. Μπορεί να σας μιλήσει ένα παιδί δηλαδή? Φυσικά. Και δεν έχετε καμία υποχρέωση νομική να τα μεταφέρετε στους γονείς? Έχω νομική υποχρέωση να μεταφέρω στους γονείς εάν θέτει τον εαυτόν του και άλλους σε κίνδυνο. Εάν είναι αυτοκτονικός, εάν κλέβει, εάν κάνει χρήση ουσιών, εάν σκοπεύει να πάει να ληστέψει, αυτά οφείλετε να τα μεταφέρετε. Αν σκοπεύει έναν κορίτσι να πάει να κάνει έκτρωση, αυτά οφείλω να τα αναφέρω. Εάν όμως η σεξουαλική του θέλει να εμπιστευτεί το θέμα του σεξουαλικού του προσανατολισμού, όχι, δεν είμαι υποχρεωμένη. Όχι, δεν είστε υποχρεωμένοι και μπορεί να έρθει ένα παιδί. Δεν θέτει αυτόν σε κίνδυνο. Να σας μιλήσει άνετα και να το καθοδηγήσετε και να το συμβουλεύσετε. Μάλιστα. Θέλω να μου μιλήσετε λίγο για τους Κύπριους γονείς. Γιατί νιώθω και καταλαβαίνω ότι υπάρχει άρνηση βλέποντας πάλι στον περίγυρό μου. Για παράδειγμα, είναι οφθαλμοφανής η επιλογή, ας πούμε, ενός ανθρώπου και επιμένουν οι γονείς του κάθε φορά που τον βλέπουν, άντε και να βρεις και μια καλή κοπέλα, το ζώο δηλαδή, άντε να βρεις και μια καλή κοπέλα, αυτό που λέγατε πριν, να μας κάνετε και κανένα γκονάκι, θα σε πάρουν τα χρόνια. Αφού φαίνεται, αφού είναι ξεκάθαρο, δηλαδή πιο ξεκάθαρο δεν γίνεται. Τι πρέπει να το πει? Όλοι το ξέρουμε. Πρέπει να το πει με λόγια. Πρέπει. Πρέπει. Στους γονείς. Πρέπει. Αν δεν το δέχονται, αν υπάρχει αυτή η άρνηση μέσα ότι θα περάσει, εντάξει. Αυτό που λέγατε πριν, ότι θα περάσει. Μιλήστε μου λίγο για τον Κύπριο γονέα. Σε τι κατάσταση είναι. Οι εμπειρίες μου είναι διαφορετικές. Εγώ λέω πάντα, υπάρχουν απίστευτα σπουδαίοι γονείς. Πανέμορφοι γονείς. Οι οποίοι στέκονται δίπλα στα παιδιά τους βράχια ακλόνητοι. Και οι οποίοι τους ανοίγουν την αγκαλιά τους και τους λένε να είσαι καλά, εμείς δίπλα σου. Και σε αγόρια και σε κορίτσια. Και υπάρχει και η μεγάλη μερίδα των γονιών, οι οποίοι δυσκολεύονται να πεταχτούν πάνω από τη σκιά τους, λέω εγώ. Διότι ουσιαστικά, ξέρετε, δεν είναι δικό τους θέμα. Λυπούμε που το λέω. Δεν τους αφορά. Το θέμα της σεξουαλικής αναζήτησης και της σεξουαλικής ταυτότητας ή προσανατολισμού είναι καθαρά προσωπικό θέμα του καθενός. Άρα δεν μπορούν να επέμβουν, να το πω έτσι. Τους αφορά, θα έλεγα τους αφορά, ενώ τους αφορά γιατί τους επηρεάζει, ναι. Αλλά δεν τους επηρεάζει εκείνους. Επηρεάζει τα όνειρά τους, τις προσδοκίες τους και επηρεάζει την κοινωνική τους υπόσταση και το πώς πρέπει να σταθούν στη μικρή κοινωνία της Κύπρου, όταν οι άλλοι θα αρχίσουν να βάζουν ερωτήσεις ή θα πούν «Μα δεν επαντρεύτηκε, τι θα γίνει» ή «Τι γίνεται». Κοινώς επηρεάζει την υπερηφάνεια και τον εγωισμό τους, στο τέλος της ημέρας. Ναι. Λέω να τα λέω έτσι λίγο απαλά. Πιστεύω ότι υπάρχουν αυτοί οι γονείς. Λυπούμε τα παιδιά τους και τους ίδιους, διότι πιστεύω ότι χάνουν στιγμές όμορφες από τη ζωή των παιδιών τους. Το να σε κρατά το παιδί σου, γιατί εσύ δεν δέχεσαι κάτι, μακριά από το να είσαι
συμμέτοχος στη ζωή του και να πρέπει να κρύβεται από σένα για κάτι τέτοιο και να αναγκάζεται να λέει ψέματα, θεωρώ ότι είναι μεγάλη θλίψη. Και για το παιδί και για το γονιό. Να πρέπει ο γιος μου ή η κόρη μου να με κοροϊδεύουν γιατί εγώ δεν είμαι έτοιμος να δεχτώ μια πραγματικότητα η οποία ευρύτερα έχει γίνει πλέον αποδεκτή. Σε όλον τον κόσμο, ακόμα και στη μικρή μας Κύπρο. Δηλαδή, ακόμα και στη χώρα μας πλέον, νομίζω έχουμε προχωρήσει. Ναι, έχουμε κάνει τα βήματά μας. Έχουμε κάνει τα βήματα μας, εξού και υπάρχουν αυτοί οι γονείς οι οποίοι το δέχονται, εξού και υπάρχουν όλο και περισσότερα παιδιά τα οποία παίρνουν το θάρρος να μιλήσουν στους γονείς τους. Γιατί δεν θεωρούν ότι θα τους χτυπήσουν, δεν θεωρούν ότι θα τους τιμωρήσουν και θεωρούν ότι μπορούν οι γονείς τους να το ακούσουν. Είχατε τέτοιες περιπτώσεις που να αντιδρούν οι γονείς με τιμωρίες και ξυλοδαρμοί? Σίγουρα. Υπό ποια έννοια? Δεν θα βγεις έξω, γιατί όταν θα βγεις έξω θα βρεις άλλα άτομα όπως εσύ. Δεν θα πάει εκεί, διότι θεωρώ ότι ο συγκεκριμένος ή οι συγκεκριμένοι σε επηρεάζουν. Φταίει ο τάδε και είσαι έτσι, άρα σταματώ την επικοινωνία με αυτόν. Σε τιμωρώ για να μάθεις να μην είσαι έτσι. Που είναι δηλαδή εξωπραγματικά. Πρέπει να σας φαίνονται εξωπραγματικά εσάς αυτά τα πράγματα. Από επιστημονικής απόψεως. Από επιστημονικής άποψης είναι εξωπραγματικά, από ανθρωπιστικής και συναισθηματικής. Νομίζω μπορώ να το καταλάβω, γιατί πραγματικά μεγαλώνουμε και όταν κάνουμε παιδιά βλέπουμε παρακάτω. Και εκεί που βλέπουμε είναι ότι αυτά τα παιδιά θα κάνουν οικογένεια και θα μας δώσουν τη χαρά της διαιώνισης του είδου μας. Άρα είναι δύσκολο ένας γονιός να σκεφτεί ότι αυτό δεν θα συμβεί, όχι γιατί είναι άρρωστο το παιδί του, όχι γιατί δεν μπορεί, αλλά γιατί σεξουαλικά ελκύεται από το ίδιο φύλο. Μάλιστα. Να ακούσουμε λίγο το κοινό. Πολύ ωραία. Η κυρία Σοφία, παρακαλώ. Χαίρετε. Γεια σας. Μπορώ να πω συγχαρητήρια για την εκπομπή. Είναι πολύ λυπηρό το θέμα που συζητάτε. Κοιτάξτε, οι γονείς όλοι, πιστεύω ότι είναι όλοι οι γονείς καλοί και σωστοί γονείς. Ναι. Το θέμα που συζητάτε είναι πολύ μεγάλο. Ναι. Δεν είναι μόνο για τα παιδιά. Τα παιδιά αυτά μετά που κατήντουν. Ωραία. Να αφήσουν οι γονείς τα πάντα ανεξέλεκτα. Δεν φταίει ο ένας, δεν φταίει ο άλλος, δεν φταίει ο άλλος. Αυτό το πράγμα της ομοφιλοφιλίας, πιστεύω, εμένα είναι προσωπική μου άποψη και σεβόμαι και όλες τις απόψεις. Ναι. Είναι το έσχατο σημείο, εσχρό σημείο που ζούμε στον αιώνα μας. Ναι. Καταρχήν είναι ένας καρνιβαλισμός και για τους άντρες και για τις γυναίκες. Το φυσιολογικό όλοι το ξέρουμε. Τώρα, πού κατηντούν αυτά τα άτομα? Στα πάρκα? Τη νύχτα στα πάρκα? Να καταστρέφονται? Πού? Στα πολυτελή ξενοδοχεία? Πού κατηντούν? Αυτό να δει η κυρία Λαουρή και αυτό να μιλάμε τους γονείς. Η κατάσταση νομίζω ότι είναι τραγική. Ο σκοπός του ανθρώπου δεν ήταν να είναι ομοφιλόφιλος, ούτε για άντρες ούτε για γυναίκες. Μάλιστα. Ο σκοπός του ανθρώπου, περιμένετε κυρία Γόγο, γιατί δεν είναι απλά τα πράγματα. Εσείς έχετε μικρά παιδιά, δεν ξέρετε ακόμα πολλά πράγματα. Θα μάθετε στη συνέχεια. Πού κατηντούν αυτοί οι άνθρωποι? Το τρελάδικο? Σας παρακαλώ, κυρία Σοφία, σας άφησα να μιλήσετε για να μην κατηγορηθώ ότι φημώνομαι. Ποιον είναι κατηγορηθώ? Όμως, κάποιον, κυρία Γογό? Σας παρακαλώ, αφήστε με να... Λέω. Μα δεν με αφήνετε να ολοκληρώσω. Έχετε μιλήσει. Να σας πω κάτι. Λυπούμε πάρα πολύ, αλλά σας άφησα. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Σας άφησα να τοποθετηθείτε, όμως δεν μπορώ να επιτρέψω. Δεν μπορώ να επιτρέψω να λέτε και να σας ακούει κόσμος ότι οι ομοφυλόφιλοι όλοι Αφήστε με. Σας παρακαλώ, κυρία Σοφία, σας άκουσα με πάρα πολύ προσοχή και σεβασμό. Ακούστε με κι εσείς. Είμαι υπεύθυνη για αυτή την εκπομπή. Δεν μπορώ να σας επιτρέψω να μιλάτε για κατάδια των ομοφυλόφιλων, για λυπηρό θέμα, για το πιο αισχρό σημείο του αιώνα μας και για κανιβαλισμό. Αφού έχετε επίπεδο και θέλετε να λέτε ότι σέβεστε τους άλλους, προσέξτε σας παρακαλώ πολύ και το λεξιλόγιο που χρησιμοποιείτε. Φανταστείτε κι εσείς που δεν το δέχεστε αυτό,
Τι νομίζετε ότι είναι? Είναι πέραν από αυτό που σας λέω? Εγώ διαφωνώ μαζί σας, κυρία μου. Ναι, διαφωνώ. Έχετε το δικαίωμα να διαφωνείτε. Διαφωνώ. Έχετε το κάθε δικαίωμα. Ωραία, αλλά δεν μπορώ να σας σας αφήνω να λειτουργείτε σαν οδοστρωτήρας και να λέτε συλλήβδιν ότι όλοι οι ομοφυλόφιλοι είναι μέσα στα πάρκα και ότι είναι όλοι χυδαίοι και έσχροι. Σας παρακαλώ. Αυτό είπατε. Πού καταντούν, λέτε, στα πάρκα. Σας είπα και στα ξενοδοχεία. Και στα τρελάδικα μας είπατε. Δηλαδή αυτό είναι οι ομοφυλόφιλοι. Αυτό. Ζω στην Κύπρο. Σας παρακαλώ, κυρία Σοφία, μην επιμένετε. Σας παρακαλώ. Μιλήσατε για πάρκα και μιλήσατε και για τρελάδικα. Πρέπει ο Αρχιεπίσκοπος να κάτσει να δει κάτω τι θα κάνει. Ο Αρχιεπίσκοπος τι σχέση έχει? Να προστατεύσει τα άτομα. Τι είναι όλα ανεξέλεκτα. Κυρία Σοφία, να γίνουμε όλοι ομοφυλόφιλοι δηλαδή. Απαντήστε μου λίγο, τι σχέση έχει ο Αρχιεπίσκοπος με την κουβέντα που κάνουμε εδώ? Πρέπει βέβαια η Εκκλησία που έχει όλες τις αρχές. Δεν μιλώ για το Θεό εγώ. Εγώ δεν μιλώ για το Θεό. Ούτε εγώ, για τον Αρχιεπίσκοπο. Πρέπει να βάλει τάξη επιτέλους μες στην Κύπρο. Είναι πολύ μικρή η Κύπρος. Συγγνώμη, κυρία Σοφία, σας ρωτάω κάτι πολύ συγκεκριμένο. Τι σχέση έχει με το αντικείμενο, το επιστημονικό που συζητάμε? Εγώ ανέφερα το όνομα. Ναι, απαντήστε μου. Ότι έχει σχέση να μην έχει σχέση. Αντί να με διακόπτετε, αντί να με διακόπτετε και να κραυγάζετε, απαντήστε μου στην απλή ερώτηση που σας κάνω. Τι δουλειά έχει ο Αρχιεπίσκοπος στο επιστημονικό αυτό θέμα που αναπτύσσει εδώ η κυρία Λαώρη? Πείτε μου. Είναι κοινωνικό αυτό το θέμα, δεν είναι επιστημονικό. Με συγχωρείτε, η πράξη αυτή δεν έχει επιστήμη μέσα. Είναι της κοινωνίας κατάντημα αυτό. Δεν έχει επιστήμη και είναι... Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Όχι, παιδιά, σας παρακαλώ. Την έχω ακούσει την κυρία, νομίζω έχουμε καταλάβει όλη την άποψή της. Αν επιτρέπετε. Βεβαίως, βοηθήστε με. Νομίζω ότι είναι αφοριστικό να λέμε ότι τα ομοφυλόφιλα παιδιά, οι ομοφυλόφιλοι νεαροί, οι ομοφυλόφιλοι ενήλικες γίνονται τρόφιμοι των τρελοκομείων, των ψυχιατρίων, ότι ζουν μια άσωτη ζωή, αν έχω καταλάβει μίασμα, καλά. εν πάση περιπτώσει. Μάλιστα. Να καταντήσει ένας ομοφυλόφιλων άτομων στο ψυχιατρίο θα έχει να κάνει εάν συμβαίνουν πράγματα όπως αυτά που ακούσαμε. Μάλιστα. Εάν απορρίπτεται από τους γονείς του, εάν καταπιέζεται και τότε το πιο πιθανό είναι ότι μπορεί να πάθει μια σοβαρή μορφή κατάθλιψης ή και να γίνει αυτοκτονικό εάν είναι έφηβος. Διότι δεν μπορεί να διαχειριστεί το ότι οι γονείς του τον απορρίπτουν, την απορρίπτουν. Δεν τον θέλουν. Γι' αυτόν τον λόγο, όχι γιατί είναι ομοφυλόφιλοι. Καθαρά. Γιατί ένας γονιός λέει, εγώ έτσι όπως είσαι δεν σε θέλω. Μάλιστα. Με τον ίδιο τρόπο που αυτό μπορεί να συμβεί σε έναν παιδί με πολύ πολύ σοβαρή διαταραχή μάθησης και ένας πατέρας του λέει, εγώ ένα βλάκα γιον ή μια βλάκη σαν κόρη δεν τη θέλω. Με τον ίδιο τρόπο που αυτό το παιδί θα απορριφθεί και θα πάθει ψυχοσυναισθηματικές διαταραχές, μπορεί. Εάν υπάρχει αποδοχή από την οικογένεια, αυτά τα πράγματα δεν θα συμβούν. Δεν υπάρχει. Είναι φεδρό να πιστεύουμε ότι οι ομοφυλόφιλοι είναι άσωτοι, είναι άρρωστοι, ανώμαλοι. Είναι ανώμαλοι. Το είπε και το άφησε να νοηθεί αυτό η κυρία. Κανιβαλισμός. Ναι. Τώρα, είναι κοινωνικό θέμα. Εγώ θεωρώ ότι έχει καταντήσει να γίνει κοινωνικό θέμα, διότι για πάρα πολλά χρόνια αυτή η κατηγορία ανθρώπων δεν υπήρχε σε εισαγωγικά. Κάναμε, δεν υπάρχει. Ναι, δεν υπήρχε και υπήρχε μια τεράστια ανάγκη για να κρύβονται και να μην μπορούν να εκφραστούν. Είναι όπως όλοι οι άνθρωποι έχουν και αυτοί και είναι μορφωμένοι. Είναι αυτό που είπα. Είναι μύθος να πιστεύουμε ότι είναι δυστυχισμένοι και αποτυχημένοι. Δηλαδή τελεία. Είναι άνθρωποι οι οποίοι όπως όλοι οι άλλοι μπορούν να είναι μορφωμένοι, ευτυχισμένοι, να παράξουν, να δώσουν. Δηλαδή μόνο που συζητούμε αυτήν την αντιπαράθεση το βρίσκω μειωτικό για μας. Και για μας. Για μας. Είπε η κυρία μια λέξη κλειδί. Ξέρουμε όλοι, λέει, τι είναι το φυσιολογικό. Όχι.
Δεν ξέρουμε προφανώς όλοι τι είναι το φυσιολογικό και ποιος καθορίζει επιτέλους αυτό το φυσιολογικό. Λοιπόν, πάμε στον κύριο Πέτρο. Καλώς σας απόγευμα. Γεια σας. Ακόμα μια φορά, κυρία Αλεξανδρινού, σας συγχαίρω για το θέμα. Είμαι 60 ετών. Όλη μου η ζωή έχει στιγματιστεί πάνω σε αυτό το θέμα. Ευτυχώς βρέθηκαν άνθρωποι στον δρόμο μου πολύ νωρίς που είχα μια πολύ εύση φωνή και κάποιους τρόπους που έχετε προαναφέρει και όντως, κυρία Λαούρη, υπάρχει τρόπος να βοηθήσουν αυτά τα παιδιά. Όπως και εγώ. Βάζουν μαγνητόφωνο, μαγνητοφωνούν τη φωνή και βοηθούν ανθρώπους για να αλλάξουν και τη φωνή, όπως άλλαξε και η δική μου, να μην γίνονται κινήσεις κλπ. Ευχαριστώ για το βήμα. Κυρία Λαούρη, θα ήθελα επίσης να πω ότι έχετε αναφερθεί ότι πρέπει να λέγονται στους γονείς. Διαφωνώ. Κάθετα. Η ζωή ενός ενήλικα ή μη ενήλικα είναι ακριβώς όπως δεν έχω εγώ το δικαίωμα να ρωτούσα τη μητέρα μου ή τον πατέρα μου αν κοιμόταν και με ποιαν κοιμόταν και τι έκανε στο κρεβάτι του. Διαφωνώ κατηγορηματικά. Ακούω και γράφονται πάρα πολλά και πολλά παιδιά με αυτό το θέμα που γράφουν στις εφημερίδες, ειδικά οι γονείς, και πράγμα αυτών των γονέων που ζουν τις γνώμες, διότι πρέπει να υπάρξει τέλος πάντων ένας φορέας για να βοηθηθούν. Ξέρετε, κύριε Αλεξανδρινού, είχα απολυθεί διότι είμαι ομοφιλόφιλος. Ήμασταν σε μια εταιρεία και οι 11 ανθρώποι, οι μισοί γυναίκες και οι μισοί άντρες, εσχρός ήμασταν επαγγελματίες άψογοι και είχαμε απολυθεί αυτόν τον λόγο. Μάλιστα. Πρέπει οι γονείς, τέλος πάντων, να μην κρύβουν αυτά τα θέματα κάτω από το χαλί, όπως καταλάβατε το σημείο διαφορά. Συγγνώμη, κύριε Πέτρο. Ο Αρχιεπίσκοπος δεν έχει καμία σχέση. Ναι, αφήστε το. είπε να τα πάτε αλλήλους. Συγγνώμη, κύριε Πέτρο. Το σημείο διαφωνίας λίγο δεν έχω αντιληφθεί με την κυρία Λαούρη, αν μπορείτε να το ξεκαθαρίσετε. Ναι, να το ξαναναφέρω. Ναι. Την είχατε ρωτήσει αν πρέπει τα παιδιά σε κάποια ηλικία, και ειδικά αναφέρθηκε σε οποιαδήποτε ηλικία, αν πρέπει να το λένε. Ούτε στα 15, κυρία Λαούρη, ένας άνθρωπος, ένα αγόρι, είναι σε κατάσταση για να διαχειριστεί το θέμα. Πιστέψτε με. Είναι 60 ετών και ακόμα προσπαθώ να διαχειριστώ το θέμα. Σε αυτόν τον μικρό κόσμο που ζούμε, που στιγματίζονται άνθρωποι, οικογένειες και καταστρέφονται, υποχρεώνουν γυναίκες. Να σας πω, είχα ένα φίλο, τον οποίο από ευκατάστατη οικογένεια, τον οποίο έτρεχα στους ψυχιάτρους και κατάστρεψαν ολόκληρες ζωές ανθρώπων με χάπια κλπ. Να προσέχουμε πραγματικά τι λέμε. Πρέπει να βοηθήσουμε αυτά τα παιδιά. Νομίζω ότι πρόκειται. Ευχαριστώ τον κύριο Πέτρο. Πρόκειται περί παρεξήγησης. Εγώ δεν έκανα τέτοια ερώτηση αν πρέπει τα παιδιά να το λένε. Εδώ μιλήσαμε για τα σημάδια που μπορεί να δείξουν στους νομίζω έτσι να δω αν μπορώ να πω κάτι. Εάν ένα παιδί νιώθει ότι θέλει να το αναφέρει στους γονιούς του, θα πρέπει να το κάνει. Είναι δικαίωμα του. Και ανάλογα θα είναι και οι αντιδράσεις. Εγώ λέω συχνά ότι τα παιδιά όταν το αναφέρουν, συχνά είναι έτοιμα και έχουν παίξει τα σενάρια 800 φορές. Εγώ έτσι λέω. Έχουν προετοιμαστεί ψυχολογικά, λέτε. Έχουν παίξει τα σενάρια, θα το πω και θα γίνει αυτόν, μπορεί να το πω και θα γίνει αυτόν, μπορεί να το πω και θα γίνει αυτόν και τι θα γίνει αν. Τώρα, εάν κάποιοι γονείς, μαθαίνοντας το αυτόν, τότε θα εκθέσουν τα παιδιά σε τέτοια ψυχολογική πίεση, όπου είναι δυνατόν να το αναγκάσουν να πηγαίνει σε ψυχιάτρους, ψυχολόγους για να αλλάξει, θέλω να πιστεύω ότι οι επαγγελματίες του κλάδου μας θα βοηθήσουν εκεί. Είναι αρκετά καλοί ώστε και ηθικοί να πούν τα σωστά και να δείξουν το δρόμο. Έτσι. Μία κυρία που θέλει να μείνει ανώνυμη, παρακαλώ.
Ναι, γεια σας. Χαίρετε. Λοιπόν, αλλιώς ήθελα να τα πω και οι προηγούμενοι δύο με μπέρδεσαν λιγάκι. Θα ήθελα να ξεκινήσω με την πρώτη κυρία. Προφανώς, θέλω να πω καταρχάς, ο γιος μου είναι ομοφυλόφιλος. Ναι. Προφανώς η κυρία δεν αντιμετώπισε έτσι πρόβλημα για να μιλήσει τόσο σκληρά. Και οι γονείς σαν ίδια αναγκάζουν τα παιδιά να μην εκφραστούν ελεύθερα και και να κρύβονται ή να πηγαίνουν σε πάρκα. Οι γονείς σαν αυτή η κυρία αναγκάζουν τα παιδιά να κρύβουν αυτό το εισαγωγικό πρόβλημα που έχουν, που δεν είναι πρόβλημα, δεν είναι δικό τους παίξιμο. Και παντρεύονται, αναγκαστικά παντρεύονται για να μην το μάθουν οι γονείς, οι συγγενείς ή το περιβάλλον. Και κάνουν παιδιά και κάνουν δυστυχισμένα και άλλα παιδιά. Πόσο και δίκιο άλλοι ανθρώποι που δεν φταίνε σε τίποτα. Εσείς το παιδί σας το αποδεχτήκατε όπως είναι? Βεβαίως. Μπράβο Εγώ το σας. παιδί μου το αγαπώ πάρα πολύ, με το καμάρι μου. Μπράβο σας, μπράβο σας. Το λοιπόν, σχετικά με τα γονίδια που λέγατε στην αρχή, Ναι. εγώ το κατάλαβα το παιδί μου από μωρό μικρό ότι είναι έτσι. Δεν έφταιγε αυτός. Κατάλαβα ότι έπιανε τα ψηλατάκουνα μου ή τα φορέματα μου, δεν έλεγα τίποτα. Και παρακαλούσα, όπως κάθε γονείος, να μην είναι. Αλλά ταυτόχρονα το άφησα από μόνον του να μου το πει ο ίδιος, αλλά η ίδια εγώ έφερα θέματα, του έδινα να καταλάβει, με άλλα λόγια, ότι δεν έχω πρόβλημα με έτσι ανθρώπους για να το προειδομάζω, που μόνον του να έρθει να μου το πει. Και ήρθε από μόνον του στα 17 του και μου το είπε. Βέβαια, σοκαρίστηκα πάλι. Άλλο η υποψία, άλλο η επιβεβαίωση. Σίγουρα. Κλάψαμε πάρα πολύ μαζί. Αλλά όχι αυτό. Απλά έκλαψα για την κοινωνία. Που δεν θα το αποδεχτεί εύκολα. Μάλιστα. Από εκεί και πέρα, ο γιος μου ανοίχθηκε πάρα πολλά, είναι πολλά χαρούμενος, είναι το καμάρι μου και όλος ο κόσμος τον αγαπάει. Μπράβο σας. Είναι Μπράβο. αριστούχος στο σχολείο, δεν θα το άλλαζα με τίποτα στον κόσμο. Μάλιστα. Ευχαριστώ πάρα πολύ την κυρία. Εγώ μου αυτή είναι από τους όμορφους γονιούς. Εντάξει, δεν έχω να προσθέσω. Νομίζω μίλησε πάρα πολύ και για όλα τα στάδια τα οποία εκείνη επέρασε. Και με ειλικρίνεια όμως, ευχόμουν να μην συμβεί, έτσι. συνέβη. Το λέει με ειλικρίνεια η γυναίκα, μπράβο της. Ναι. Αυτό ήταν, το αποδέχεσαι, είσαι δίπλα στο παιδί και προχωράς. Αλλά νομίζω και θέλω να το πω, πάρα πολλά παιδιά που γνωρίζω εγώ, εύχονται να μην είναι. Τα ίδια τα παιδιά λέτε, σας το έχουν πει τα παιδιά? Ναι, διότι ξέρουν πόσο δύσκολο θα είναι. Τι τους περιμένει? Ναι. Εύχονται και εξού και περνούν συχνά για πάρα πολύ μεγάλη περίοδο, άλλοι μικρότεροι, άλλοι μεγαλύτεροι, όλων αυτών των μπορεί να είναι λάθος που νιώθω και γι' αυτόν τον λόγο πολύ συχνά μπαίνουν σε ετεροφιλικές σχέσεις, πολύ συχνά προχωρούν μέχρι και να παντρευτούν και να δημιουργήσουν οικογένειες, να κάνουν παιδιά, σε μία απίστευτη έτσι άρνηση. Εντάξει, θα το χειριστώ ή θα το ελέξω ή θα το αφήσω στο πλάι και δεν θα το αφήσω, το οποίο όμως είναι σχεδόν αδύνατο να γίνει μακρόχρονα. Και είπε κάτι πάρα πολύ σωστό η κυρία. Κάνουν και άλλους, λέει, δυστυχισμένους. Και το σύντροφο που επιλέγουν και τα παιδιά που κάνουν και έχει απόλυτο δίκιο. Το σύντροφο που επιλέγουν πρώτα, διότι δημιουργούνται δεκάδες προβλήματα και μετά θα πρέπει, εάν θα το αποκαλύψουν, θα πρέπει να το έχουν να το αποκαλύψουν και στα παιδιά τους. Και ο κύριος Νίκος, παρακαλώ. Καλό απόγευμα. Γεια σας. Λοιπόν, να παρατηρήσω ότι αν και έγκριτη δημοσιογράφος που είστε, Ναι.
Κατά καιρούς προσκαλείτε στην εκπομπή σας ανθρώπους οι οποίοι δεν λειτουργούν κατά το θέλημα του Θεού, αλλά κατά το δικό του θέλημα. Το πάθος της ομοφυλοφιλίας δεν πρέπει να το προβάλλεται ως κάτι το ρατσιστικό, αλλά πρέπει να γίνει κατανοητό ότι εμείς αγαπάμε τον άνθρωπο, Ναι. αλλά μισούμε το αμάρτημα. Εσείς είστε οι αναμάρτητοι που αγαπάτε τον άνθρωπο. Όχι, δεν είμαστε Και μισείτε το αμάρτημα. Ο πρώτος που είναι αναμάρτητος να ρίξει το πρώτο λίθο. Μάλιστα, ακριβώς. Όταν στην Παλαιά Διαθήκη, στα Σόδομα και τα Γόμορα, κυρία Αλεξανδρινού, γίνονταν ανώμαλες καταστάσεις, ο Θεός έριξε θιάφη και φωτιά και κατάκαψε αυτές τις πόλεις. Γιατί δεν άντεχε να βλέπει αυτά τα έσχη. Στη Νέα Διαθήκη, που είναι το Ευαγγέλιο, προς Κορινθίους πρώτη επιστολή, μας λέει το Άγιο Πνεύμα, μην πλανέσαι ούτε πόρνοι, ούτε ειδωλολάτρες, ούτε μύχοι, ούτε αρσενοκοίτες πρόκειται να κληρονομήσουν την Βασιλεία του Θεού. Ναι. Φυσικά όσοι αντιληφθούν για το αμάρτημα και το πάθος που κάνουν και μετανοήσουν και ξυμολογηθούν, ο Θεός συγχωρεί τα πάντα. Εσείς τι είστε, εσείς είστε η αναμετάδοση του Θεού αυτή τη στιγμή, γιατί πραγματικά δεν κατανοώ. Δεν κατανοώ, κύριε Νίκο. Φυσιολογικό, κυρία. Ποιος καθορίζει το φυσιολογικό, κύριε Νίκο? Σας παρακαλώ, είναι στο 2015 που ζούμε. Εσείς αποφασίζετε. Δηλαδή άλλαξε η Αγία Γραφή. Το φυσιολογικό το καθορίζει δηλαδή η Αγία Γραφή. Γιατί ο Θεός δεν έκαμε να Αδάμ και Αδάμ ή Εύα και Εύα και έκαμε να Αδάμ και Εύα? Εσείς πιστεύετε δηλαδή ότι ο Θεός έφτιαξε δύο χωμάτινα πλάσματα, το ένα από το πλευρό του άλλου, και αυτό πιστεύετε ότι είναι πραγματικότητα και έχει γίνει? Και με παίρνετε τώρα να μου πείτε εμένα που πιστεύετε αυτό τι είναι φυσιολογικό και τι δεν είναι. Αν ήταν κάτι το φυσιολογικό θα έκανε δύο Αδάμ. Αλλά αν έκανε δύο Αδάμ έτσι θα στουρείτε στη ζωντανή, αλλά όταν και εμείς που σας μιλούμε αυτή τη στιγμή. Το φυσιολογικό είναι άντρας με γυναίκα. Το φυσιολογικό δεν το καθορίζετε εσείς και δεν το καθορίζει και η Εκκλησία και η θρησκεία, κύριε. Αυτοί οι ομοφυλόφιλοι πρέπει να σταματήσουν να κάνουν αυτόν τον πάθος και να μετανοήσουν, να ξυμολογηθούν και ο Θεός να τους συγχωρέσει. Κοιτάξτε, επειδή είπε καλή στο Θεό, είπε και αγαπάτε αλλήλους. Οι εκφράσεις τύπου αυτοί οι ομοφυλόφιλοι σε αυτή την εκπομπή δεν περνάνε. Εγώ είπα σας το κύριο Αλεξανδρού. Είναι φοβερά ρατσιστικές οι αναφορές σας. Μισούμε το πάθος. Ποιοι μισείτε, εσείς οι αναμάρτητοι επιμένω, μισείτε το πάθος που είναι αμάρτημα. Από τα λεγόμενα μου άκουσε ότι είμαι ο αναμάρτητος εγώ. Όταν μου λέτε εμείς και βάζετε τον εαυτό σας μέσα, μισούμε το αμάρτημα, για να είσαι αφιψηλού και να μισείς το αμάρτημα, πρέπει να είσαι αναμάρτητος. Εσείς ο ίδιος που μιλάτε με ρατσιστικές εκφράσεις και κατηγοριοποιείτε τους συνανθρώπους σας, δεν είστε αναμάρτητος, κύριε. Θέλω τα παιδιά μου, κυρία Γογό, να πηγαίνουν στην παραλία και να βλέπουν φυσιολογικά ζευγάρια με τα παιδιά τους. Δεν να βλέπουν δύο ομοφυλόφιλους να υιοθετούν μωρά και να μας κάνουν τους... Το βρήκα εκεί και τους είδαμε, κύριε Νίκο, και τους καθώς πρέπει. Τους είδαμε, κύριε Νίκο, και τους καθώς πρέπει που κάνουν σπίτια, που είναι φυσιολογικά ζευγάρια. Τα έχουμε δει και τα φυσιολογικά ζευγάρια. Τι ωραία πρότυπα που είναι για τα παιδιά τους. Πάει η βία σύννεφο, πάει το κέρατο σύννεφο. Σας παρακαλώ πολύ, κύριε, που θα μου πείτε τώρα. Αυτά είναι στο Ευαγγέλιο. Ούτε η πόρνη λέει. Αλλά ούτε και οι ειδωλολάτρες, ούτε και οι αξιολογίτες πρόκειται να πληρώνουν την Βασιλεία του Θεού. Ευχαριστώ τον κύριο Νίκο που είναι ο αναμάρτητος. Παρακαλώ. Η ομοφυλοφιλία δεν είναι πάθος. Δεν είναι πάθος. είναι μια μορφή αγάπης. Και είναι άτομα τα οποία αγαπούν άτομα του ιδίου φύλου. Είναι η μόνη απάντηση που μπορώ να πω. Επειδή, ξέρετε, ακούω πράγματα που εμένα μου φαίνονται εξωφρενικά το λιγότερο. Είπε τώρα κάτι ο κύριος, έτσι το πέταξε δηλαδή, απλά έτσι για να εντυπωσιάσουμε. Τους έχουμε, λέει, και υιοθετούν και παιδιά, και ο φόβος, καταλαβαίνω, είναι ότι τα παιδιά που είναι υιοθετημένα από ομοφυλόφιλα ζευγάρια βλέπουν ένα πρότυπο και θα το αναπαράξουν. Με την ίδια λογική, τα παιδιά που μεγαλώνουν στα φυσιολογικά ζευγάρια... Οι επιστημονικές δημοσιεύσεις και στατιστικές αυτών το οποίο μόλις έχεις πει, το έχουν καταρρεύσει. Έχουν γίνει δύο μεγάλες έρευνες, οι οποίες αφορούν την κατά πόσον παιδιά τα οποία μεγαλώνουν με ομοφυλόφιλα ζευγάρια, η επιλογή, που δεν είναι επιλογή, θα γίνουν και εκείνα ομοφυλόφιλα. Δεν ισχύει. Προφανώς. Εντάξει, ναι, έχετε απόλυτο δίκιο. Το λέω ότι δεν το λέω εγώ.
Το λένε οι στατιστικές. Μα και κοινή λογική. Αφού εγώ είμαι παιδί που μεγάλωσα με φυσιολογικούς γονείς, πρέπει να γίνω κι εγώ φυσιολογική. Πώς εγώ δεν έγινα φυσιολογική και έγινα ανώμαλη? Δεν είναι ανίσχυο αυτό το πράγμα? Ναι, δεν είναι. Διότι δεν είναι τα πρότυπα. Δηλαδή, όλα λένε ότι μία σεξουαλική εκμετάλλευση ή κακοποίηση δεν κάνει παιδιά ομοφυλόφιλα. Τραυματικές εμπειρίες δεν κάνουν παιδιά ομοφυλόφιλα. Πρότυπα ομοφυλόφιλα δεν κάνουν παιδιά ομοφυλόφιλα. Δηλαδή δεν υπάρχει πουθενά αυτό να λέμε ότι κάτι τους επηρεάζει για να γίνει. Άρα το να πιστεύουμε ότι το να βλέπουν θα τους κάνει, δεν ισχύει. Δεν στέκεται. Δεν ισχύει. Εκείνο που σίγουρα γίνεται είναι ότι άτομα τα οποία είναι ομοφυλόφιλα, εάν η κοινωνία σταματήσει να είναι τόσο ρατσιστική, θα μπορέσουν πιο εύκολα να εκφραστούν και να πούν ποιοι πραγματικά είναι. Και να ζήσουν τη ζωή τους. Χωρίς να χρειάζονται να κρύβονται. Λοιπόν, ναι. Έχει τελειώσει ο χρόνος μας, δυστυχώς. Ελπίζω να μην σκίσετε τα πτυχία σας μετά από αυτήν εδώ την εκπομπή και όσα νομίζω ακούσαμε. Είναι εδώ που συνειδητοποιούμε ότι έχει πολλά που πρέπει ακόμα να γίνουν και νομίζω ότι όλοι συνειδητοποιούμε πόσο δύσκολο είναι για τους γονείς που έχουν να αντιμετωπίσουν τέτοιες καταστάσεις και ακόμα πόσο πιο δύσκολο είναι για τα παιδιά. Νομίζω αυτόν έδειξε η σημερινή εκπομπή. Και σε ευχαριστώ πάρα πολύ που μας έδωσες αυτόν τον πολύτιμο χρόνο. Εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά και καλή επιτυχία το Σάββατο που θα τα συζητήσετε εκτενέστερα. Ευχαριστούμε. Θα πάμε, κυρίες και κύριοι, στη διαφημιστικό διάλειμμα και θα επιστρέψουμε με τον κύριο Στέλιο Κυθρεώτη, μέλος της πλατφόρμας Διαφάνεια Τώρα, γιατί τις τελευταίες μέρες ταλανιζόμαστε από ούκο λίγα σκάνδαλα. Έχουμε πάρα πολλά να συζητήσουμε μαζί του.